Και νομίζω ότι η αλλαγή στο όλο στυλ, δηλαδή αυτό το λαϊκό που είχε πριν και υπάρχει μια μετάβαση στο όλο στυλ της συνεικόνα της, νομίζω ότι είναι κάτι παραπάνω από ορατή, έτσι, φαίνεται η αλλαγή. Νομίζω ότι είναι κάτι παραπάνω όχι μόνο όσον αφορά τον ντύσιμο. Μια γυναίκα έχει περάσει τόσο και ξαφνικά της έρχεται κάτι στη ζωή της αναπόφευκτο και όμορφο. Εννοείς το και γάμο με τον Μιλιωτάκη, ναι. Και είναι λάμπη. Γενικότερα ο έρωτας νομίζω μορφαίνει, παιδιά, έτσι. Και μορφαίνει και την καρδιά σου. Και δίνει και νεύρα, έχει και νευράκια πολλά. Στις καλύτερες περιόδες της ζωής της, γιατί είναι στην τελική ευθεία πλέον. Αν όλα πάνε καλά, 3 Ιουνίου νομίζω θα γίνει ο γάμος, γιατί θέλει να είναι την ημέρα γενεθλίων του γιού της, του Μπαμπίνου. Και θα γίνει ο γάμος τότε. Νομίζω ότι έχει ομορφύνει πάρα πολύ. Θέλω να μου πείτε αν θα πάμε να δούμε πρώτα τις φωτογραφίες της Αγγελικής Ιλιάδη, αν θα πάμε να δούμε τη συνέντευξη του στυλίστα της, του Μιχάλη Τσούκα. Το βίντεο, πάμε λοιπόν. Άλλος άνθρωπος δείχνει τον τελευταίο καιρό η Αγγελική Ιλιάδη. Η αλλαγή στην εμφάνιση της τραγουδίστριας είναι εντυπωσιακή και το look της ελάχιστα θυμίζει αυτό με το οποίο την είχαμε για χρόνια συνηθίσει. Τα σπαστά καστανόξανθα μαλλιά με χωρίστρα συνήθως στη μέση έχουν πλέον δώσει τη θέση τους σε βαριές αφέλειες με ίσιο πάντα χτένισμα και σε καστανόξανθο μεν χρώμα, αλλά με τόνους του κόκκινου. Ένας από τους υπεύθυνους της μεγάλης αλλαγής της Αγγελικής, που βέβαια δεν αφορά μόνο τα μαλλιά της, είναι ο στυλίστας της Μιχάλης Τσούκας, ο οποίος μας εξηγεί πώς η γνωστή τραγουδίστρια προέτρεψε την ομάδα της να σκεφτεί ένα καινούριο look για εκείνη. Η Αγγελική γενικά είναι μια τραγουδίστρια η οποία φρόντιζε πάντα την εικόνα της. Ξόδευε ώρες, εξόδεψε χρήματα για την εικόνα της, για τα ρούχα της, ήταν πάντα προσεγμένη. Νομίζω ότι φέτος ήταν μια χρονική συγκυρία σωστή και η ίδια είναι ανανεωμένη. Ήταν και το καινούριο τραγούδι το οποίο βγήκε και το οποίο μας έδωσε το έναυσμα για να κάνουμε αυτό το λίγο rock glam ύφος. Θέλω να σου πω ότι η Αγγελική μας έβαλε το καινούριο της τραγούδι, το Μαγιά μου, ένα βράδυ να το ακούσουμε τέρμα. Μας είπε να φανταστούμε λίγο το look, την εικόνα που θέλαμε να υπάρχει με αυτό το τραγούδι και κάπως έτσι προέκυψαν όλα. Καταρχήν έχουμε αλλάξει, όπως σου είπα, το μαλλί. Ήταν μια ιδέα του Στέφανου του Βασιλάκη που πάρθηκε στη στιγμή. Η ίδια ήταν σύμφωνη με αυτή την ιδέα. Το μακιγιάζ το οποίο κινείται πλέον σε λίγο διαφορετικούς τόνους. Και βασικά τα ρούχα τα οποία έχουν επιλεχθεί να είναι ακόμα πιο νεανικά, να είναι ακόμα πιο ροκ, να τις χαρίζουν περισσότερη ελευθερία και γκλάμουρ πάνω στις σκηνικές τις εμφανίσεις φυσικά. Η αλλαγή της Αγγελικής δεν αφορά μόνο τα μαλλιά. Όπως επιβεβαιώνει αμέσως πριν σαφώς ο στυλίστας της, μετά από χρόνια που είχε να μιλήσει με την οικογένειά της, πλέον έχει ήδη γίνει το πρώτο βήμα για να τα ξαναβρούν και οι σχέσεις έχουν αρχίσει να αποκαθίστανται. Όλη αυτή η αλλαγή σίγουρα συντέλεσε στο να νιώθει και η ίδια ανανεωμένη, γιατί φαντάζομαι κάθε γυναίκα όταν αλλάζει όχι χρώμα, απλά κούρεμα για παράδειγμα στα μαλλιά της, νιώθει χαρούμενη. Έχουν συντελέσει πολλά πράγματα στο να αλλάξει ο εσωτερικός της κόσμος, στο να αλλάξει πάρα πολύ η διάθεσή της. Αλλαγή όμως έχουμε και στο ντύσιμο. Οι μακριές τουαλέτες, τις οποίες μας είχε συνηθίσει η Αγγελική Ιλιάδη, έχουν δώσει τη θέση τους σε ένα πιο glam rock στυλ, όπως λέει και ο Μιχάλης Τσούκας. Χαρακτηριστική είναι η εμφάνισή της με το δερμάτινο στενό παντελόνι στην εκπομπή του Πέτρου Κωστόπουλου, αλλά και στο βίντεο κλιπ για το τραγούδι Μαγκιά μου, όπου τη βλέπουμε όπως δεν την έχουμε ξαναδεί. Με μαύρη μπέρτα και από μέσα μαύρα στενά ρούχα, μαύρα νύχια και σκούρο κραγιόν, η Αγγελική Ιλιάδη είναι πραγματικά αγνώριστη σε σχέση με την εικόνα που γνωρίζαμε. Ήταν δεκτική σε όλη αυτή την αλλαγή ή ήταν και λίγο αρνητική, λίγο δύσκολη? Η Αγγελική είναι αυτή που πάντα θέλει να αλλάζει. Θέλει να αλλάζει μαλλιά, θέλει να αλλάζει μακιγιάζ, θέλει να αλλάζει ρούχα. Δεν είναι άνθρωπος ο οποίος μένει κολλημένος σε κάτι, είναι άνθρωπος των αλλαγών. Η ίδια πρέπει να σου πω ότι διαβάζει περιοδικά ξένα ελληνικά μόδας, έχει πάρα πολλές ιδέες. Λαμβάνουμε μηνύματα στο κινητό, διάφορες εικόνες με ρούχα, με στυλ, με ιδέες και είναι κάτι που συζητάμε συνέχεια μαζί. Συγχαρητήρια στον Μιχάλη, με έχει ντύσει και εμένα για μια φωτογράφηση που είχα κάνει στο Hello και πραγματικά έχει πολύ καλό γούστο. Βέβαια, θέλω να σας πω ότι όποτε βλέπω ρε παιδιά την Αγγελική Ιλιάδη, θέλω να πάω γυμναστήριο. Ναι, παιδιά, έχει κορμάρα. Τι κάνει? Κορμάρα. Κορμάρα. Γυμνάζεται. Πόσες ώρες γυμνάζεται? Γυμνάζεται μία μισή ώρα τη μέρα. Κάθε μέρα. Βέβαια. Διατροφή. Διατροφή. Εσύ είστε εφηβικέ μέρες και μετά θα το παρατήσεις. Παιδιά, έχει και φοβερό μαλλί,
Πρόσεχα το look της με το μαλλί. Το μαλλί πώς ορθίζει η Φραντζέσκα. Ότι είναι φοβερό μαλλί, υγιές, πολύ μαλλί. Το λέω γιατί οι περισσότερες είναι με ψεύτικα μαλλιά. Όχι, το λέω επειδή η κοπέλα έχει καταπληκτικό μαλλί, έτσι. Τέλεια, τέλεια. Αυτού, φτού, φτού. Πίστευα το κορίτσι. Μην το ματιάξουμε. Λοιπόν, πάμε.